στιγμές μου με ελπίδα και κατασπαραξάς ακτίνος που ζητούσα αγάπη ρε την ηλιακτίδα. Έβγαλα τα μάτια μου και τα έκανα πηξίδα. Να πηγαίνω όπου θέλω πραγματικά και όχι που με θες. Σπάνια λέξη στην νουβέλα μου. Αφήνω τα ερωτικά για να τα λέω. Θα φτάσει η ώρα ρε στην κοπέλα μου. Μέχρι τότε τα σβήνω κάθε φορά που γράφω. Όμως όταν γράφω νιώθω να υπάρχω. Απλά κλείνομαι στο κελί και ξενερώνω με το σούροπο, ώστε να φτάσει η αυγή. Ήταν Παρασκευή, θυμάμαι, σε μέρη μακριά κι εγώ απαρνηθήκα τα πάντα για να μην δεθώ στις πλεκτάνεις μέσα τη φιλιά. Ό,τι ζήτησα κατηγόρησα και σ' ό,τι κατηγόρησα βρήκα την πιο ζεστή αγκαλιά. Πάλι φίλια απ' την αρχή, ήταν Παρασκευή και δεν θέλω ρε να το θυμάμαι. Συχνά πυκνά έστω για να με βλέπεις. Εγώ σε βλέπω, εσύ θα με ερωτευτείς ή θα μ' αντέξεις. Θα μ' αντέξεις, ναι, είναι το πίσω γύρισμα. Είναι το πίσω γύρισμα, πίσω γύρισα. Μη τα πει και λος πει, και μη τα πει. Ναι, είναι το πίσω γύρισμα.